Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλά είστε. Είμαι η Ιωάννα και σήμερα θα κάνουμε ένα quiz που πρέπει να μαντέψουμε τις πρωτεύουσες από διάφορες χώρες. Εδώ είναι ποια είναι η πρωτεύουσα της Νορβηγίας, είναι το Όσλο. Μμμ, ναι, το Όσλο. Ωραία πρωτεύουσα έχει από την εικόνα. Ωραία. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ιταλίας, αλήθεια τώρα, φυσικά και η Ρώμη. Ναι, η Ρώμη. Έβαλα και λίγο πιο γρήγορα να είναι. Ναι, περιμένουμε. Ωραία, ποια είναι η πρωτεύουσα του Βελγίου? Οι Βρυξέλλες. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Γερμανίας? Εντάξει, το Βερολίνο. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα του Λουξεμβούργου? Λουξεμβούργο. Πανεύκολο. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Κύπρου? Εντάξει, Λευκοσία. Τέλεια η Κύπρος. Αλλά πώς τα ξέρω όλα. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Βουλγαρίας? Βάρνα. Σοφία. Σόφια. Ναι, περιμένουμε. Ωραία. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Λευκορωσίας? Ε, Πράγα. Α, Μίνσκ. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Αυστρίας? Η Βιέννη. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Σουηδίας? Η Στοκχόλμη. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Μάλτας? Η Βαλέτα. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Τσεχίας? Πράγα. Ναι. Ωραία φαίνεται από την εικόνα. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ουγγαρίας? Η Βουδαπέστη. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ανδόρας? Πρώτη φορά τη βλέπω αυτή τη χώρα. Δεν ξέρω. Μασσαλία? Δεν την ξέρω καν τη χώρα. Ανδόρα Λαβέλα. What? Ποια είναι η πρωτεύουσα του Λιχτενστάιν? Ούτε αυτό το έχω δει. Λιχτενστάιν. Βαντούζ. Α, ναι! Ποια είναι η πρωτεύουσα της Πολωνίας? Η Κρακοβία. Βαρσοβία. Ναι, περιμένουμε. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ελβετίας? Η Βέρνη. Ναι.
Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ολλανδίας? Το Άμστερνταμ. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα του Μαυροβουνίου? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Πλιεύλια. Δεν ξέρω καν τη χώρα. Ποντκορίτσα. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Ισπανίας? Εντάξει, η Μανδρίτη. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Σερβίας? Βελιγράδι. Ναι. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Αγγλίας? Εντάξει, το Λονδίνο είναι. Ναι, Λονδίνο. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Σκωτίας? Εδιμβούργο. Δεν ξέρω. Ήλινς. Εδιμβούργο. Ναι, σωστό. Ποια είναι η πρωτεύουσα της Γαλλίας? Το Παρίσι. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια!